Γεια σας. Γεια σας. Τα ονόματα σας. Βασίλης και Τσαμπίκα. Έχω πολλούς που δα στο Facebook. Σήμερα είναι του Αγίου Γεωργίου και χρόνια πολλά σε όλους. Βασίλη Διακουμάκης. Όχι. Γι' αυτό Κοντούρης. Το επίθετο σου. Κουντούρι κι εγώ. Πριν να παντρευτείς. Γιακουμάκη. Ένα νυχάιδες. Κάτι θυμόμουνα. Εσύ ήσουν ο Διακουμάκης και εσύ είσαι ο Κουντούρης. Και χτένισες νύφη. Ορίστε. Γι' αυτό θυμάμαι. Όχι, η αλήθεια είναι δεν θυμάμαι. Να ξέρεις. Θυσίας Δέσποινας δεν βρισκόμαστε. Σας θυμάμαι πως που την εκτένισα νύφη, δεν θυμάμαι. Τα παιδιά τα θυμάσαι που ήταν μικρά. Το μεγάλο το χάσαμε. Ναι. Το μάθες. Μου το είπε σήμερα η Τσαμπίκα, τι να γίνεις. Ξέρεις κάτι.